Εδώ σας παρουσιάζω το μηχάνημα πώς λειτουργεί, το ελαιοραδιστικό στις Κλάρες. Είμαι ο Θοδωρής ο Λάβδας, θα με δείτε και στην παρουσία και θα σας δείξω τώρα πώς γίνεται οι κλάρες οι οποίες διώχνουν. Εδώ μια κλάρα. Οι ελιές οι οποίες πέφτουν μέσα εδώ. Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ κάτω μένουν ελιές και θα γεμίσει. Αυτή είναι η πατέντα, η οποία πιστεύω με κάποιες βελτιώσεις θα είναι πολύ σημαντική. Ευχαριστώ.